Η φετινή 41η έκδοση του Rally Dakar έχει πολλούς λόγους να μείνει στην ιστορία. Αυτό βέβαια το λέμε συχνά τα τελευταία 42 χρόνια, όμως φέτος ο αγώνας ήταν κομβικός για την ιστορία του θεσμού. Ήταν η πρώτη φορά που έγινε στα εδάφη μίας μόνο χώρας, του Περού. Αυτό μεταφράστηκε στο ότι το 85% των διαδρομών ήταν σε άμμο, έρημο και αμόλοφους. Μέχρι το Πάσχα θα βγάζουν κόκκους από πάνω τους οι συμμετέχοντες. Ήταν η πρώτη φορά που ο αγώνας κράτησε μόνο 10 ημέρες και όχι 2 εβδομάδες όπως ήθελε η παράδοση. Επίσης, τα χιλιόμετρα έπεσαν αναλογικά ανά ημέρα αλλά και συνολικά στις 5.000. Ωστόσο, το φετινό Dakar δεν ήταν μικρό. Ήταν απλά συμπυκνωμένο. Οι εξελίξεις το επιβεβαίωναν καθημερινά. Από την άλλη, ίσχυσαν οι άγραφοι νόμοι του δυσκολότερου αγώνα στον πλανήτη Γη. Το ρητό που λέει ότι στις μοτοσυκλέτες τρέχουν πολύ και στο τέλος κερδίζει η KTM επιβεβαιώθηκε φέτος για 18η συνεχόμενη φορά και μάλιστα στο νήμα. Ο Αυστραλός Τόμπι Πράις είχε στόχο να τερματίζει απλά κάθε ημέρα και αμφέβαλε αν θα έφτανε στα μισά του αγώνα, οδηγώντας διαρκώς με πόνους αφού είχε σπάσει και εγχειρίσει τον καρπό του λίγες εβδομάδες νωρίτερα. Η ηρεμία στην οδήγησή του κράτησε μακριά τα λάθη και με υπερπροσπάθεια την τελευταία ημέρα κατάφερε να ανέβει στο πιο ψηλό σκαλί του βάθρου για δεύτερη φορά. Η επικράτηση της KTM είχε κάτι από Χαβάη, καθώς έκανε το 5-0. Στις 5 πρώτες θέσεις επικράτησαν δικές της μοτοσυκλέτες, 3 KTM και 2 Husqvarna. Πριν φύγουμε από τις μοτοσυκλέτες, να σημειώσουμε ότι για πρώτη φορά εγκατέλειψε ο πρωτοπόρος της κατάταξης και μάλιστα αυτό συνέβη 2 φορές. Ο Μπαρέντα την τρίτη μέρα όταν βρέθηκε σε αδιέξοδο και χρειάστηκε ελικόπτερο για να βγάλει τη μοτοσυκλέτα του. Και ο Μπράμπεκ όταν έμεινε από κινητήρα. Ο άγραφος νόμος που λέει ότι απαιτείται στρατηγική και εμπειρία για να κερδίσεις εκφράστηκε με τον καλύτερο τρόπο από τον πρίγκιπα της ερήμου, τον Νασέρ Αλατίγια. Μεγαθύρια τον κυνηγούσαν επί 10 ημέρες, αλλά κανείς από τους Κάρλος Σάινθ, Σεμπαστιάν Λέμπ, Στεφάν Πετερανζέλ και μια αρμάδα ακόμη οδηγών δεν κατάφερε να απειλήσει τον 48χρονο οδηγό από το Κατάρ. Έφτιαξε νωρίς μια διαφορά και αντί να αρκεστεί σε αυτή, τη μεγάλωνε διαρκώς και τερμάτισε νικητής για τρίτη φορά, δημιουργώντας ένα ακόμη παράδοξο. Έδωσε την πρώτη νίκη στην ιστορία της Toyota στον Dakar, παρότι ιστορικά έχει τις περισσότερες συμμετοχές από οποιονδήποτε άλλο κατασκευαστή. Τα φορτηγά συνθέτουν τις πιο εμβληματικές, τρομακτικές και πληθωρικές εικόνες σε έναν τέτοιο αγώνα. Για μία ακόμη φορά, η εξέλιξη είχε ρώσικες υπογραφές, με δύο ρώσικα πληρώματα να κάνουν το 1-2 οδηγώντας τα ρώσικα θηριώδη καμάζ. Ο Νικολάευ, παρότι τα χρειάστηκε κάποιες στιγμές, ακολούθησε συντηρητική στρατηγική και έβλεπε τα κάστρα των αντιπάλων του να πέφτουν το ένα μετά το άλλο, ενώ αυτό συνέχιζε. Τι λέει όμως η συνέχεια για τον Dakar? Οι συζητήσεις για επιστροφή στην Αφρικανική Ήπειρο έχουν ξεκινήσει ήδη από το 2018, κυρίως με την Αλγερία, την Αγγόλα και την Ναμίμπια. Οπότε αν και τον Dakar για φέτος τελείωσε, άφησε να πλανάτε ένα απλό ερώτημα. Η επιστροφή στην Αφρική θα γίνει τελικά το 2020? Μήπως με μια κόντρα μεταξύ Ρώση, Μαρκέζ και Αλόνσο στην έρημο, όπως λένε οι φήμες?